Ερχόμαστε πριν το κήρυγμα στην ανάγνωση που σήμερα προέρχεται από την Προς Ρωμαίους Επιστολή, κεφάλαιο 11, και θα διαβάσουμε τα πρώτα 6 εδάφια. Έπειτα από όλα αυτά, αναρωτιέμαι, λέει ο Απόστολος Παύλος, μήπως ο Θεός απέρριψε το λαό του? Αποκλείεται. Το αρχαίο κείμενο λέει μη γέννητο, έτσι, αποκλείεται. Γιατί και εγώ είμαι Ισραηλίτης, απόγονος του Αβραάμ, από τη φυλή του Βενιαμίν. Δεν απέρριψε λοιπόν ο Θεός το λαό του, που από παλιά τον είχε και ξεχωρίσει και αγαπήσει. Θυμηθείτε τι λέει η Γραφή για τον Ηλία. Ο Ηλίας κατηγορεί το λαό Ισραήλ στο Θεό με αυτά τα λόγια. Κύριε, σκότωσαν τους προφήτες σου και γκρέμισαν τελείως τα θυσιαστήριά σου. Μόνο εγώ απόμεινα ολομόναχος και εμένα θέλουν να με σκοτώσουν. Τι του απαντάει όμως ο Θεός? Έχω κρατήσει για τον εαυτό μου ένα υπόλοιπο μέχρι από 7.000 άντρες που δεν προσκύνησαν το είδωλο του Βαάλ. Έτσι λοιπόν και στη σημερινή εποχή υπάρχει ένα υπόλοιπο που το διάλεξε η χάρη του Θεού από τον Ισραήλ. Τους διάλεξε με τη χάρη του ο Θεός και όχι με κριτήρια τα έργα τους, γιατί αλλιώς δεν θα μπορούσαμε να μιλάμε για χάρη. Εάν τους διάλεγε με κριτήριο τα έργα τους, η χάρη δεν θα ήταν πια χάρη. Αλλά ούτε και τα έργα θα ήταν πια έργα, εφόσον στα έργα ακολουθεί αναμεβή και όχι χάρη. Αυτός, αδέλφοι μου, είναι ο Λόγος του Θεού. Και ας ακούσουμε τώρα το μήνυμα των Λόγων του Θεού. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Μάρτιν Λόιντ Τζόνς για μεγάλο μέρος του περιεχομένου αυτό το κηρύγματος. You'll remember that we have been studying the book of Romans. Θυμάστε ότι μελετούσαμε το βιβλίο της Προς Ρωμαίους Επιστολής. And we took a long break in the summer and now we are returning. Κάναμε ένα μεγάλο διάλειμμα το καλοκαίρι και τώρα επιστρέφουμε. And now we have come to Romans chapter 11. Έχουμε φτάσει τώρα στο 11ο κεφάλαιο της Προς Ρωμαίους Επιστολής. And you remember chapters 9, 10 and 11 are all about the nation of Israel. Και αν θυμάστε τα κεφάλαια 9, 10 και 11 όλα σχετίζονται με το λαό Ισραήλ. And many Gentiles are becoming Christians during Paul's day. Τις ημέρες του Αποστόλου Παύλου πάρα πολλοί εθνικοί γίνονταν χριστιανοί. But it seems like not many Jews are. Αλλά φαίνεται ότι λίγοι Ιουδαίοι γίνονται χριστιανοί. So Paul asks the question in verse 1, has God forsaken Israel? Και έτσι ο Παύλος κάνει την ερώτηση στο πρώτο εδάφιο, μήπως ο Θεός έχει εγκαταλείψει τον Ισραήλ? And this first 6 verses, Paul shows that God has preserved a remnant. Και σε αυτά τα πρώτα 6 εδάφια στο κεφάλαιο αυτό, ο Παύλος δείχνει ότι ο Θεός έχει διατηρήσει ένα υπόλοιπο. So first, let's look at some general exposition. Πρώτα να δούμε λίγη βασική ερμηνευτική. Then we will look at some application. Και μετά θα δούμε κάποια εφαρμογή. And then we will look at some lessons from the text. Και μετά θα δούμε κάποια μαθήματα από το κείμενο αυτό. Paul immediately answers the question in verse 1, no. Ο Παύλος αμέσως απαντάει την ερώτηση με τη λέξη αποκλείεται. But why has God not forsaken Israel? Αλλά γιατί μπορούμε να πούμε ότι δεν εγκατέλειψε ο Θεός τον Ισραήλ? Well, he says, first of all, I myself am a Christian. Λέει πρώτα απ' όλα, εγώ είμαι χριστιανός. And I am a Jew. Και εγώ είμαι Ιουδαίος. Not only am I a Jew, but I am from the tribe of Benjamin. Δεν είμαι μόνο Ιουδαίος, Ισραηλίτης, αλλά είμαι απόγονος από την φυλή του Βενιαμίν. So he says God has not rejected his people whom he foreknew. Και έτσι λέει ο Θεός δεν έχει απορρίψει τον λαό του, τον οποίο προγνώρισε. And this last statement, και αυτή η τελευταία διακήρυξη, this is the main point of the entire chapter. Είναι το κύριο σημείο ολόκληρου του κεφαλαίου. In verses 2 through 6,
Paul says there's nothing new going on here. Στα εδάφια 2 μέχρι 6, ο Παύλος λέει δεν γίνεται τίποτε το καινούριο εδώ πέρα. God has done the same thing in the Old Testament as He's doing today. Ο Θεός έχει κάνει το ίδιο πράγμα στην Παλιά Διαθήκη που κάνει και σήμερα. And we have to understand why Paul is saying this. Πρέπει να καταλάβουμε γιατί το λέει αυτό ο Παύλος. His number one accusation, η πρώτη του κατηγορία that people were saying against him, που έλεγαν οι άνθρωποι εναντίον του Παύλου, Paul, you're throwing away everything we knew. Παύλε, εσύ πετάς, απορρίπτεις ό,τι ξέραμε. And you're asking us to believe something totally new. Και μας λες να πιστεύουμε κάτι το τελείως καινούριο. But in these verses, Paul is saying, no, God is working exactly the same way He did in the Old Σε Testament. αυτά όμως τα εδάφια ο Παύλος λέει, όχι, ο Θεός δουλεύει σήμερα όπως ακριβώς δούλευε και στην Παλιά Διαθήκη. And this is why he brings up the example of Elijah. Και γι' αυτό φέρνει το παράδειγμα του Ηλία. You remember the story of Elijah? Θυμάστε την ιστορία του Ηλία? Elijah defeated 850 prophets of Baal. Ο Ηλίας νίκησε 850 προφήτες του Βαάλ. Then Queen Jezebel put a bounty on his head. Μετά η βασίλισσα Ιεζάβελ έκανε συμβόλαιο να δολοφονηθεί ο Ηλίας. And he got scared and ran away. Και φοβήθηκε και έφυγε. And he was sulking under the juniper tree. Και κάτω από το δέντρο αυτός έβραζε στο ζουμί του. He said, I'm all alone, Lord. Έλεγε αυτός, Κύριε, είμαι ολομόναχος. But Elijah misjudged the situation. Αλλά ο Ηλίας δεν είχε κρίνει σωστά την κατάσταση. Because God came to him and said, I have reserved 7,000 men who have not bent their knee to Baal. Επειδή ο Κύριος είπε, έχω κρατήσει για τον εαυτό μου ένα υπόλοιπο από 7.000 άντρες που δεν προσκύνησαν τον Βαάλ. God had preserved a remnant. Ο Θεός είχε διατηρήσει ένα υπόλοιπο. And Paul was telling the Romans the same thing. Και ο Απόστολος Παύλος έλεγε στους πιστούς στη Ρώμη το ίδιο ακριβώς πράγμα. He was telling the Romans not to misjudge the situation. Έλεγε στους Ρωμαίους πιστούς να μην κρίνουν λάθος τα πράγματα. He was speaking to a church where it was maybe 80% Gentile and 20% Jew. Μιλούσε σε μια εκκλησία που ήταν, ας πούμε, 80% εθνική και 20% Ιουδαίοι. And even though it seemed like God had forsaken the Jews, God had not forsaken the Jews. Και μπορεί να τους φαινόταν ότι ο Θεός είχε απορρίψει τους Εβραίους, αλλά ο Θεός δεν είχε εγκαταλείψει τους Ιουδαίους. We remember from Acts chapter 21. Θυμόμαστε από τις πράξεις κεφάλαιο 21. When Paul went to the Council of Jerusalem. Όταν πήγε ο Απόστολος Παύλος στην Σύνοδο στην Ιερουσαλήμ. And he shared all that he was doing with the apostles. Και τους είπε όλα όσα έκανε ο Παύλος με τους άλλους Αποστόλους. And the apostles said, this is wonderful. Και οι Απόστολοι είπαν, αυτό είναι σπουδαίο, είναι πολύ καλό. And they shared with Paul how many thousands of Jews in Jerusalem were believing in Jesus. Και οι Απόστολοι είπαν στον Παύλο πως αρκετοί χιλιάδες Εβραίοι μέσα στην Ιερουσαλήμ είχαν πιστέψει και είχαν αποσπαστεί το Ευαγγέλιο. So it wasn't as bad as it seemed. Οπότε δεν ήταν τόσο κακό όσο φαινόταν. God was preserving a remnant. Ο Θεός διατηρούσε ένα υπόλοιπο. Now I want to talk to you about the application of this text. Τώρα θέλω να σας μιλήσω λίγο για την εφαρμογή αυτής της περικοπής. And this passage is teaching us a great doctrine in Scripture. Αυτή η περικοπή μας εκθέτει μια πολύ σπουδαία διδασκαλία μέσα στην Αγία Γραφή. It is called the doctrine of the remnant. Ονομάζεται η θεολογία για το υπόλοιπο. And this is found mostly in verses 5 and 6. Και
Και το πιο πολύ βρίσκεται στα εδάφια 5 και 6. And this doctrine says that a part of Israel will be saved. Και αυτή η διδασκαλία λέει ότι ένα μέρος του Ισραήλ θα σωθεί. This is the remnant. Αυτό είναι το υπόλοιπο. And it is God who reserves and elects the remnant through grace alone. Και ο Θεός είναι που διατηρεί και επιλέγει το υπόλοιπο μόνο και μόνο με τη χάρη. This is not the first time that God has said He would reserve a remnant. Δεν είναι η πρώτη φορά που ο Θεός έχει πει ότι θα φυλάξω ένα υπόλοιπο. In Isaiah chapter 1, it was a very difficult time in Israel. Στο πρώτο κεφάλαιο του Ισαΐα ήταν πολύ δύσκολη περίοδος στον Ισραήλ. And Isaiah said that we would have all perished if God had not preserved a remnant. Και λέει ότι όλοι εμείς θα είχαμε χαθεί εάν ο Θεός δεν είχε διατηρήσει ένα υπόλοιπο. And we will come back to this point, but I want you to know it was God who did this preserving. Και θα επανέλθουμε σε αυτό το σημείο, αλλά θέλω να θυμάστε ότι ο Θεός ήταν που φύλαξε το υπόλοιπο. And even in Isaiah chapter 7, with the naming of Isaiah's son. Και ακόμα και στο 7ο κεφάλαιο, στον Ισαΐα, όταν ονομάζεται ο γιος του Ισαΐα, the name of his son meant a remnant shall return. Το όνομα του γιου του Ισαΐα σήμαινε ότι ένα υπόλοιπο θα επιστρέψει. And when you come to the New Testament, you get the same thing. Και όταν ερχόμαστε στην Καινή Διαθήκη, συναντούμε το ίδιο πράγμα. In the New Testament, Timothy was always ready to be depressed. Στην Καινή Διαθήκη, ο Τιμόθεος πάντα ήταν πανέτοιμος να πάθει κατάθλιψη. He was very liable to depression. Ήταν επιρρεπής στην κατάθλιψη. He heard Paul might be put to death. Άκουσε ότι μπορεί να σκοτωθεί ο Παύλος. There were lots of fighting in the church and he was worried people would leave the church. Υπήρξαν διαμάχες μες στην Εκκλησία και φοβόταν μήπως οι άνθρωποι φύγουν από την Εκκλησία. But Paul encouraged him in 2 Timothy 2:19. Αλλά τον ενθάρρυνε ο Παύλος στην Β' προς Τιμόθεο, δεύτερο κεφάλαιο, 19 εδάφιο. The foundation of God is sure, having this seal, the Lord knows those that are His. Το θεμέλιο του Θεού είναι σίγουρο, έχει αυτή τη σφραγίδα ότι ο Κύριος γνωρίζει τους δικούς του. The foundation of God is sure. Το θεμέλιο του Θεού είναι σίγουρο. In this time of pandemic, the foundation of God is sure. Μέσα σε αυτή την εποχή που έχουμε την πανδημία, το θεμέλιο του Θεού είναι σίγουρο. The church goes on because it is God's church. Η Εκκλησία συνεχίζει επειδή είναι η Εκκλησία του Θεού. It is God's plan. Είναι το σχέδιο του Θεού. And it is God's purpose. Και είναι ο στόχος του Θεού. It is God's election. Είναι η εκλογή του Θεού. It is not our work, it is God's work. Δεν είναι δικό μας το έργο, είναι το έργο του Θεού. We would not be here in this room if it were not for the election of God on our lives. Δεν θα είμαστε εδώ, σε αυτή την αίθουσα, αν δεν υπήρξε η εκλογή του Θεού πάνω στη ζωή μας. God keeps the church going through election, not our works. Ο Θεός διατηρεί την πρόοδο της Εκκλησίας με την εκλογή και όχι με τα δικά μας τα έργα. No one is a Christian in this room because you believe. Δεν βρίσκεται σε αυτή την αίθουσα κανένας που είναι πιστός επειδή πίστεψε εκείνος. That is you taking credit for what God has done. Όταν γίνεται αυτό, εσύ παίρνεις την δόξα για αυτό που έχει κάνει ο Θεός. You are denying God's election on your life. Εσύ αρνείσαι, απορρίπτεις την εκλογή του Θεού πάνω στη ζωή σου. And this doctrine of election is an essential teaching of the New Testament. Και αυτή η θεολογία για την εκλογή είναι ουσιαστικό μέρος της διδασκαλίας της Καινής Διαθήκης. I am grateful that our denomination, the Greek Evangelical Church, believes in this doctrine. Εγώ είμαι πολύ ευγνώμων που η Εκκλησία μας, η Ελληνική Ευαγγελική Εκκλησία, πιστεύει και αποδέχεται αυτή τη θεολογία της εκλογής.
Many people believe that they are Christians because they have the good sense to believe. Μερικοί πιστεύουν ότι είναι χριστιανοί επειδή είχαν την σοφία να πιστέψουν. You were more humble than others. Ήσουν πιο ταπεινός από τους άλλους. You were ready to receive God's word more than other people were. Ήσουν έτοιμος να δεχθείς το Λόγο του Θεού πιο πολύ από ό,τι άλλοι άνθρωποι. But we must remember that God acted first in our hearts. Αλλά πρέπει να θυμηθούμε ότι ο Θεός ενήλυσε πρώτα στις καρδιές μας. To put us in that condition of receiving God. Να μας φέρει σε εκείνη την κατάσταση όπου δεχθήκαμε τον Θεό. We are all the same and fall short of the glory of God. Είμαστε όλοι ίδιοι και υστερούμαστε της δόξας του Θεού. Grace means this. Η χάρη σημαίνει το εξής. That we are saved in spite of ourselves. Εμείς σωζόμαστε παρά τους εαυτούς μας. Grace means this. Η χάρη σημαίνει το εξής. God shows His favor when we don't deserve it at all. Ο Θεός μας δίνει την χάρη Του όταν εμείς δεν την αξίζουμε. Concerning our salvation, σχετικά με τη δική μας σωτηρία, God does not respond to anything we do at all. Ο Θεός δεν ανταποκρίνεται στα πράγματα που εμείς κάνουμε. That would be God responding to something good in us. Αυτό θα ήταν ανταπόκριση του Θεού σε κάτι καλό θετικό μέσα σε εμάς. There is no good in us. Δεν έχουμε κανένα καλό μέσα μας. That would not be grace. Δεν θα ήταν αυτό χάρις. If you try to bring yourself into the picture in any way whatsoever, you are trying to earn God's favor. Εάν φέρεις τον εαυτό σου μέσα στην εικόνα, προσπαθείς εσύ να κερδίσεις την χάρη, την εύνοια του Θεού. And are denying the doctrine of grace. Και απορρίπτεις την θεολογία της χάρης. Human works do not come in at all. Τα ανθρώπινα έργα δεν παίζουν καθόλου ρόλο. Therefore, the remnant is preserved. Κατά συνέπεια, το υπόλοιπο διατηρείται. Because it is the purpose of God. Επειδή είναι ο στόχος του Θεού. And it is God who keeps His church going amidst the pandemic. Και ο Θεός είναι που διατηρεί την Εκκλησία Του ανάμεσα στην πανδημία. So there is your theology for this passage. Εδώ είναι η θεολογία για τη συγκεκριμένη περικοπή. I thank God for it. Και ευχαριστώ τον Θεό για αυτή τη θεολογία. So we've seen the exposition and the application. Έχουμε δει την ερμηνεία και την εφαρμογή. Now let's look at some practical lessons we can take from this passage. Τώρα να δούμε μερικά πρακτικά μαθήματα που μπορούμε να πάρουμε από αυτή την περικοπή. The first lesson is we should learn to take life scripturally. Το πρώτο μάθημα είναι πρέπει να μάθουμε πώς να αντιμετωπίσουμε την ζωή με βιβλική σκέψη. When something happens in our life, no matter what it is, we should look to the scriptures. Όταν κάτι συμβαίνει στην ζωή μας, ό,τι και να είναι αυτό, θα πρέπει να κοιτάξουμε μέσα στην Αγία Γραφή. And ask ourselves, has something like this happened before in scripture? Και να ρωτήσουμε, μήπως κάτι τέτοιο έχει ξανασυμβεί μέσα στην Αγία Γραφή. Where is the analogy I can find? Πού είναι η αναλογία, η εικόνα που μπορούμε να βρούμε μέσα στη Γραφή. And Paul did this exactly for us in bringing up Elijah. Και ο Παύλος έκανε ακριβώς αυτό το πράγμα όταν ανέφερε τον Ηλία. Paul is saying, don't sit under your juniper tree and sulk because of the virus. Ο Παύλος λέει, μην κάθεσαι κάτω από το δέντρο σου να βράζεις το ζουμί σου επειδή υπάρχει ο κορονοϊός. Don't sit and sulk because fewer people are coming to church. Μην στενοχωριέσαι επειδή λιγότερα άτομα έρχονται στην Εκκλησία. This is God's church. Είναι η Εκκλησία του Θεού. He will keep it going. Αυτός θα τη διατηρήσει. It is not your problem. Δεν είναι δικό σου το πρόβλημα. God is in charge. Ο Θεός έχει τον έλεγχο. And He will keep it going. Και Αυτός θα διατηρήσει την Εκκλησία στην πρόοδο. If we let the scriptures comfort us, Αν επιτρέψουμε την Αγία Γραφή να μας παρηγορεί, this will keep us from much depression. αυτό θα μας
διατηρήσει, θα μας φυλάξει από πολλή κατάθλιψη. The second lesson is this. Το δεύτερο μάθημα είναι το εξής. Don't take things too personally. Μην πάρεις τα πράγματα πολύ προσωπικά. The devil wants you to think the church is yours. Ο διάβολος θέλει να πιστεύεις ότι η Εκκλησία είναι η δικιά σου. Elijah thought Israel was his. Ο Ηλίας πίστευε ότι ο Ισραήλ ολόκληρος ανήκει σε αυτόν. He thought Israel was his nation to protect. Πίστευε ο Ηλίας ότι το Ισραήλ είναι το δικό του έθνος που πρέπει να προστατεύει αυτός. Israel is God's nation. Το Ισραήλ είναι το έθνος του Θεού. The church is God's church. Η Εκκλησία είναι η Εκκλησία του Θεού. The battle is not ours, but God's. Η μάχη δεν είναι δικιά μας, αλλά είναι του Θεού. So this lesson, this passage also has a warning for us. Αυτή η περικοπή έχει επίσης και μια προειδοποίηση για μας. Don't be carried away by numbers. Μην σας παρασύρουν τα νούμερα. 850 prophets versus 1 Elijah. 850 προφήτες του Βάαλ και ένας Ηλίας. The truth is not in numbers. Η αλήθεια δεν βρίσκεται στα νούμερα. Don't assume the majority is always right. Μην υποθέσεις ότι η πλειοψηφία έχουν το δίκιο. Jesus said, the road is narrow and few who will go on it. Ο Ιησούς είπε ότι ο δρόμος είναι στενός και ελάχιστοι τον βρίσκονται. That places us in the minority. Αυτό μας τοποθετεί εμάς σε μια μειοψηφία. And God is in control of it always. Και ο Θεός πάντα έχει τον έλεγχο σε όλα. This passage also has a rebuke for us. Επίσης αυτή η περικοπή έχει για μας μια κατηγορία. We must not become pessimistic. Μια επιτίμηση. Δεν πρέπει να είμαστε απεσιόδοξοι. We don't need to sit under our juniper tree. Δεν χρειάζεται να καθίσουμε κάτω από το δέντρο μας. God says to us today what he said to Elijah, what are you doing here? Ο Θεός λέει σε εμάς σήμερα αυτό που είπε στον Ηλία. Τι κάνεις εδώ πέρα? I have preserved a remnant, Elijah. Έχω διατηρήσει ένα υπόλοιπο, Ηλία. And he says to you and me today in the midst of this crazy world, και λέει σε εσένα και σε μένα σήμερα μέσα σε αυτόν τον τρελό κόσμο, I have preserved a remnant in Athens. Έχω διατηρήσει ένα υπόλοιπο στην Αθήνα. Now get up and get to work. Σηκωθείτε και δουλέψετε. I am in control. Εγώ έχω τον έλεγχο. And finally there is a comfort. Και τελικά υπάρχει μια παρηγοριά. God's purposes are sure. Οι σκοποί και τα σχέδια του Θεού είναι σίγουρα. Election is not meant to confuse us. Η εκλογή δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας μπερδέψει. It is meant to encourage us and give us comfort that God is in control. Πρέπει να μας ενθαρρύνει και να μας παρηγορήσει να θυμόμαστε ότι ο Θεός έχει τον έλεγχο. This matter does not depend on us at all. Αυτό το ζήτημα δεν εξαρτάται καν από μας. We need not worry. Δεν είναι ανάγκη να στενοχωρηθούμε. God will keep His church going. Ο Θεός θα διατηρήσει εν ζωή την Εκκλησία Του. And this also gives us a sense of cheerfulness. Αυτό μας δίνει και ένα χαρούμενο πνεύμα. A sense of playfulness in this current environment. Μας δίνει μια αίσθηση ότι μπορούμε να ευχαριστηθούμε μέσα σε αυτό το τρελό περιβάλλον. Knowing that our great Father loves us and is in control. Αφού γνωρίζουμε ότι ο μεγάλος μας πατέρας μας αγαπάει και έχει αυτόν τον έλεγχο. And it gives your core peace. Και δίνει στην καρδιά σου ειρήνη. And then the world will look at us and say, why are you cheerful and at peace? Και ο κόσμος θα μας κοιτάξει και θα πει, γιατί έχετε εσείς χαρά και ειρήνη? And we can say, because our God is in control. Και εμείς θα πούμε, επειδή ο Θεός μας έχει τον τελευταίο λόγο. I can introduce you. Μπορώ να σε συστήσω στον Θεό. Now this does not mean inactivity. Αυτό δεν σημαίνει αδράνεια. Just because God is in control, it doesn't mean we don't have to do anything. Επειδή ο Θεός έχει τον έλεγχο και τον τελευταίο λόγο, δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει εμείς να κάνουμε τίποτα.
Paul was doing his best to bring the gospel to the Jews. Ο Παύλος έκανε το καλύτερο που μπορούσε για να φέρει το Ευαγγέλιο στους Ιουδαίους. It is our business to be concerned about our neighbors. Είναι η δουλειά μας να νοιαζόμαστε για τους γείτονές μας. So the doctrine of the remnant should preserve us from pessimism. Και έτσι η θεολογία για το υπόλοιπο θα πρέπει να μας φυλάξει από την απεσιοδοξία. But it should never lead us to inactivity. Αλλά δεν πρέπει ποτέ να μας οδηγήσει σε αδράνεια. Being sure of God's plan, we should make every effort to make known the truth. Αφού γνωρίζουμε με σιγουριά το σχέδιο του Θεού, θα πρέπει να κάνουμε κάθε προσπάθεια να γνωστοποιήσουμε την αλήθεια. But thanks be to God that He is in control of His church. Αλλά ευχαριστούμε τον Θεό που Αυτός έχει τον έλεγχο για την δική του Εκκλησία.